Νέα Κόρινθος την έκανα παλιά, και οι εφημερίδες της Κορίνθου. Οι εφημερίδες της Κορίνθου έμεινε μέχρι το 1910 και η Νέα Κορινθία μέχρι το 1990. Μπορείτε να περάσετε, ο Κώστας αν έρθει, εντάξει. Και σταμάτησε, όπως είπα, το 1990 η εφημερίδα. Η Κορινθιακή ημέρα ξεκίνησε να ημερήσει η εφημερίδα. Κώστα, πέρασε από εδώ, απλά ζωντανή εκπομπή είναι. Κατάκοπος, κουράστηκε, σε ευχαριστώ πολύ πάντως για τη συνέπειά σου. Γεια σου φίλε, καλώς όρισες. Λοιπόν, ήδη προλογίσαμε τον Κώστα το Σκουτέρη, και η εφημερίδα Κορινθιακή ημέρα που σας είπα το 1983, ο Χρήστος Σκουτέρης, ο αδερφός του Κώστα, την εκδίδει. Ο Κώστας αφήνοντας από το 1998-99 την εφημερίδα της Κορίνθου. Αρχική ονομαστή ήταν Εφημερίδα της Κορίνθου, αργότερα την έκανα στη Δημοτική Εφημερίδα της Κορίνθου. Θα μας πει ο Κώστας που με ακούει ήδη αν είναι έτσι τα πράγματα, και την εκδίδει ηλεκτρονικά. Ο Κώστας Σκουτέρης, κυρίες και κύριοι, είναι αρχιτέκτονας, εργάζεται στο Υπουργείο Πεχοδέ. Η σύζυγός είναι επίσης αρχιτέκτονας, ενώ τα τρία του παιδιά σπουδάζουν στην Αγγλία. Ο αδερφός του Χρήστος έχει την εφημερίδα Κορινθιακή ημέρα. Η μητέρα της ζει, ο πατέρας της δυστυχώς χάθη, την είχα φιλοξενήσει στο περιοδικό μας πριν λίγα χρόνια. Και ο συμμαθητής μου και παιδικός μου φίλος, εφηβικός καλύτερα, Κώστας Σκουτέρης είναι κοντά. Κώστα, με επιτρέπεις Νικό, δεν μου βγαίνει πληθυντικός. Καλώς ήρθες πάντως, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Πρώτη εκπομπή μαζί, το είχα σκοπό να τα πούμε. Έχεις να παρουσιάσεις πολλά, πρέπει να σε εκμεταλλευτεί η μικρή μας κοινωνία. Αλλά βέβαια είσαι στην Αθήνα, έτσι δεν είναι? Στο Υπεχοδέ που εργάζεσαι, λίγες μέρες εκεί, λίγες μέρες εδώ. Ναι. Πήγαινε έρχομαι. Έτυχε ένα αντιστοίχημα τώρα? Όχι, είχε πάρα πολύ κίνηση, γι' αυτό καθυστέρησα. Μου φάνηκε πως δεν άκουσα καλά. Δεν πειράζει. Αλλά σε ευχαριστώ πολύ. Έτσι, παρό την κούραση, παρό την κίνηση. Πώς είναι τα πράγματα στο σύνολο γενικά, τα παιδιά, η σύζυγος, δουλειές? Τρέχουμε όπως όλοι. Ναι. Όπως όλοι, αγωνιζόμαστε κάθε μέρα για τον επιλογή. Δυσκόλεψαν αρκετά τα πράγματα. Εντάξει. Δεν θα έλεγα ότι δυσκόλεψαν, πάντως χρειάζεται μια προσπάθεια καθημερινή. Περισσότεροι. Ναι. Κώστα, τώρα εσύ την εφημερίδα της Κορίνθου, την Κόρινθο έχεις τη Νέα Κορινθία? Εγώ έχω τη Νέα Κόρινθο. Τη Νέα Κόρινθο. Αυτή του 1902 του παππού δηλαδή. 1896 ξεκίνησε αυτή. Η οποία το 1955 ονομάστηκε Εφημερίδα της Κορίνθου, Εφημερίδα της Κορίνθου. Μισό λεπτό, 1896, γιατί εγώ την έχω μετά την αναγέννηση στα τέταρτα, είστε πιο μπροστά. Νέα Κόρινθος, 1896. Αυτά τα στοιχεία τα ξέρετε σε από πρώτο χέρι, εγώ δεν τα βρήκα πουθενά πάντως, δεν τα είχαμε συζητήσει. Είχε εκδοθεί τότε από τον Χρήστο και Αντώνιο Σκουτέρη. Αδερφοί. Γεώργιο και Αντώνιο Σκουτέρη. Ναι, αδέρφια ήταν. Αδέρφια. Μέχρι πότε κράτησε η Νέα Κόρινθος? Η Νέα Κόρινθος μέχρι το 1955. Τότε μετονομάστηκε σε Εφημερίδα της Κορίνθου. Ναι. Που βγήκε ταυτόχρονα και η Νέα Κορινθία. Ναι, την εποχή εκείνη βγήκε και η Νέα Κορινθία. Ναι. Η Νέα Κορινθία μέχρι το 1990 μου φαίνεται κράτησε, έτσι. Ναι. Εσύ τώρα έχεις τη Νέα Κόρινθο. Τη Νέα Κόρινθο η οποία λέγεται Εφημερίδα της Κορίνθου. Εφημερίδα της Κορίνθου. Εφημερίδα της Κορίνθου αρχικά, Εφημερίδα της Κορίνθου στη συνέχεια. Μέχρι το 1998-99 ήταν σε χαρτί. Και μετά. Όχι, σε χαρτί ήταν μέχρι πέρυσι το 2010. Συγγνώμη. Και μετά την έκανες ηλεκτρονική. Από εκεί πέρα είναι μόνο στο ίντερνετ τώρα. Ναι. Γιατί? Για να περιορίσουμε τα έξοδα. Να υπάρχει περιορισμός των εξόδων. Και σε αναμονή βέβαια της νομοθετικής ρύθμισης, οι εφημερίδες οι οποίες εκδίδονται ηλεκτρονικά να έχουν δικαιώματα όπως έχουν οι εφημερίδες που εκδίδονται σε χαρτί. Υπάρχει μια τέτοια κίνηση, ήδη έχει δημιουργηθεί ένας σύλλογος εκδοτών ηλεκτρονικού τύπου και περιμένουμε την νομοθετική ρύθμιση που θα μας επιτρέψει να δημοσιεύουμε και κρατικές δημοσιεύσεις κλπ. Πολύ ωραία. Ή αλλιώς θα επανέλθουμε κάποια στιγμή στο χαρτί όταν οι οικονομικές συνθήκες είναι καλύτερες. Είναι καλύτερες, Ναι. Από πότε θυμάσαι, Κώστα, τον εαυτό σου και τη σχέση σου με την εφημερίδα? 1989-90, κάπου εκεί που σας θυμάμαι εγώ, ή πιο πριν? Πολύ πιο πριν. Η εφημερίδα ήταν πάντοτε στο σπίτι το πατρικό, το must. Δηλαδή κάθε μέρα έβγαινε εφημερίδα, κάθε μέρα δίπλωμα ο πατέρας ο Μακαρίτης στην εφημερίδα. Κάθε εβδομάδα την εβδομαδία, κάθε μέρα την καθημερινή. Τα ζούσατε καθημερινά και εσείς? Έγραφε άρθρα. Έχω ένα πάκο με άρθρα του χειρόγραφα για κάθε θέμα. Ναι. Τα οποία κάποια στιγμή θα αρχίσουν να δημοσιεύουν. Είχε άποψη. Ήταν ευπατρίδης και είχε άποψη για όλα τα θέματα. Ναι. Έχω λοιπόν ένα πάκο χειρόγραφα τα οποία τα έχω κρατήσει και πρόκειται να αρχίσω να δημοσιεύω κάποια στιγμή.
Πολύ μου αρέσει αυτό που λες έτσι. Είναι μια ιστορία της πόλης αυτή, δεν είπε εξεγέλαση. Είναι ιστορία της πόλης των τελευταίων 50 χρόνων τουλάχιστον. Η οικογένεια Σκουτέρη εδώ εγκαταστάθηκε από τα παλιά χρόνια. Είναι, η οικογένεια Σκουτέρη προέρχεται από την Καστανιά Κορινθίας. Εδώ πότε ήρθε στην Κόρινθο? Στην Κόρινθο κατέβηκαν τα τέλη της δεκαετίας του 19ου αιώνα. Τα τέλη του 19ου αιώνα. 1850, πιο μπροστά λίγο. Κάπου 1880, κάτι τέτοιο. Ναι, μετά τη φτιάξιμο της πόλης μας, το 1858, δηλαδή που ήρθε η πόλη εδώ. Φτιάξαν ένα σπίτι τότε. Το σπίτι αυτό καταστράφηκε με το σεισμό του 28. Έγινε από τον οργανισμό μετά το καινούριο σπίτι με χρηματοδότηση του οργανισμού, το οποίο έχω. Το οποίο διατηρώ, έχω, μένω εγώ, κάτω πάνω με η μητέρα μου και είναι σε καλή κατάσταση. Το προσέχουμε. Οδός Πυρήνης. Πυρήνης και Αγίου Νικολάου. Που εκείνο το γραφικό σπίτι του ιστορικό Αγίου Νικόλα. Βέβαια, ιστορικό είναι το σπίτι αυτό. Και δίπλα στο παλιό σταθμό του τρένου, βέβαια. Μάλιστα. Όταν ήρθαν οι δικοί σου εδώ, ποιο ήταν το ρεύμα, αν θυμάσαι, αν έχεις ακούσει από παππού, πατέρα, μητέρα και ασχολήθηκαν με την εφημερίδα, τι σχέση μπορεί να είχαν? Οι παππούδες ήταν πολύ καλοί έμποροι. Είχαν ένα μαγαζί, το παλαιό μαγαζί Σκουτέρη, το οποίο δεν υπάρχει πια, εκεί που είναι σήμερα το Μπένετον ήταν αυτό, το οποίο πήγαινε πάρα πολύ καλά. Έκανε εκδόσεις, έκανε χάρτες, έκανε έντυπα για τα σχολεία, είχε εμπόριο και μέσα σε όλα αυτά σκέφτηκαν τα δύο αδέρφια τότε να βγάλουν και μια εφημερίδα εβδομαδιαία. Η εφημερίδα ξεκίνησε σαν εβδομαδιαία από την πρώτη στιγμή. 1896. 1896, περίπου κιόλας, γιατί εντάξει. Τα αρχεία που υπάρχουν, αυτό, τι αρχείο υπάρχει σε αυτό? Τα αρχεία που υπάρχουν είναι από το 1901. Ναι. Γιατί λες 1896, αυτό ξέρω και εγώ και με τον Χρήστο που το έχω συζητήσει. Ναι, και αυτό ακριβώς από συζητήσεις που έχουμε κάνει δηλαδή στην οικογένεια, έχω ακούσει τη χρονολογία αυτήν. Μάλιστα. Έκανα λοιπόν αυτή την εφημερίδα, η οποία έμελε να παίξει ένα ρόλο στην νεότερη πολιτική ιστορία. Διότι συνδέθηκαν. Της Κορινθίας, Ναι, της Κορινθίας. Συνδέθηκαν με μεγάλα ονόματα της πολιτικής της εποχής, τον Παπακοσταντίνο, ας πούμε, γιατί και αυτός καταγόταν από την Καστανιά, ήταν σχολιανός δηλαδή με τους παππούδες. Στη συνέχεια με τον Παναγί Παπαλιγούρα, στη συνέχεια με τον Ρέντι, τον πατέρα Ρέντι, τον Κώστα Ρέντι, στη συνέχεια με τον Χάρη το Ρέντι, το γιο, στη συνέχεια με τον Αναστάσιο Παπαλιγούρα. Και οι σχέσεις που είχαν δημιουργηθεί ήταν σχέσεις οικογενειακές. Εμένα με έχει βαφτίσει ο Παπακοσταντίνο. Σοβαρά. Ο πρόεδρος της Βουλής. Ο πρόεδρος της Βουλής. Δεν το ήξερα. Στις λίγες φορές δεν βρισκόμαστε για τακτικά για τη λήψη στην Αθήνα, αλλά δεν το είχα ακούσει, δεν το ήξερα αυτό. Και είναι μια ζωή ολόκληρη με τους ανθρώπους αυτούς. Στη συνέχεια αυτοί οι άνθρωποι πολιτικά κάναν τον κύκλο τους, έκλεισε ο κύκλος τους και δημιουργήθηκαν νέες πολιτικές καταστάσεις, τις οποίες όλοι έχουμε ζήσει και βρισκόμαστε στο σήμερα. Κώστα, εν είδη παρένθεση, θα επανέλθουμε σε αυτά τα πράγματα. Αφορμή αυτή είναι που είσαι καλεσμένος σε εφημερίδες και όλα αυτά τα ζητήματα. Εσύ θεωρητικά από νονό, αλλά και από παράδοση, έχεις μικρόβιο πολιτικής. Πώς δεν έχεις ασχοληθεί τόσο ενεργά με την πολιτική? Εγώ σε θυμάμαι από τους πρωτοπόρους και ιδρυτικά μέλη της κίνησης πολιτών του Δήμου Κορινθίων, αλλά εγώ σε φανταζόμουν και επικεφαλής συνδυασμού και ενεργό μέλος και σύμβουλο και οτιδήποτε. Το φέραν συνθήκες και η τύχη. Έχεις το μικρόβιο και από νονό δηλαδή. Δεν υπάρχει θέμα μικροβίου. Έχω βιώσει την πολιτική. Έχω βιώσει την πολιτική. Έχεις άποψη, πόντες φορές συζητάμε, έχεις άποψη έτσι, σε όλα τα ζητήματα έχεις άποψη. Σημαντικό πράγμα. Τεκμηριωμένη όμως, έχει διαφορά. Εγώ έχω και μια εμπειρία παραπάνω λόγω αυτού του βιώματος με τους πολιτικούς. Με τον τρόπο που μιλούσαν, με τον τρόπο που φερόσαν, με τον τρόπο που σκεφτόσαν. Ναι, έχεις μάθει έναν τρόπο σκέψης αλλιώς. Στην κίνηση πράγματι ήμουν από τα ιδρυτικά στελέχη, γρήγορα έφυγα. Από την αρχή έφυγα. Γιατί είδα ότι το πράγμα πήγαινε προς τα εκεί που δεν έπρεπε. Για μένα, η δική μου την απόψη. Και τελείωσε. Η κίνηση έχει μια νοδική πορεία όμως, δηλαδή από 9% πήγε 14%. Εγώ και ξέρει που θα βαδίσει, άρα μήπως εσύ δεν είχες δίκιο? Εγώ πιστεύω ότι η κίνηση όχι μόνο 9% που πήρε, όχι μόνο 15% πόσο είχε πάει την δεύτερη φορά, αλλά πιστεύω ακράδαντα ότι ενδιάμεσα το 9% και το 15% είχε πάει και πολύ παραπάνω, μάλλον είχε πάει και 20%. Τότε υπήρχε αναζήτηση του κόσμου για κάποια διέξοδο η οποία να είναι αυτονόητο, να γίνει αυτό που πρέπει, δηλαδή, το απλό. Κάπου εκεί πέρα χάθηκε το μεγάλο ποσοστό της κίνησης. Γιατί πιστεύεις? Εγώ νομίζω ότι χάθηκε και το είχα πει αυτό το πράγμα, το είχα συζητήσει με τον Παύλο τον Κασίμη,
ότι η κίνηση δεν προσδιορίσε συγκεκριμένα 1, 2, 3, 4, 5 το τι πρόκειται να κάνει σε κάθε θέμα, πρακτικά. Κώστα, συγγνώμη, μια και ζω κι εγώ εδώ. Νομίζω πως δεν έχεις δίκιο, συγχώρεσαι με για την αντίθεση. Νομίζω πως σε οτιδήποτε πρόβλημα προκύπτει είχε και συγκεκριμένες θέσεις. Η μόνη που είχε καταθέσει προτάσεις γενικά και στην προηγούμενη Δημοτική Αρχή και τώρα πάντοτε έχει προτάσεις. Γιατί το λες αυτό? Γίνε πιο σαφής λίγο, αν θες κάτι που δεν το γνωρίζω ίσως εγώ. Το πρακτέο για κάθε θέμα έπρεπε να προσδιοριστεί με τη γλώσσα που είναι κατανοητή στον κόσμο. Η γλώσσα που χρησιμοποιεί η κίνηση περιέχει και οικολογικά θέματα, περιέχει και αριστερές απόψεις, περιέχει και ελεύθερες απόψεις και είναι ένα συγκέρασμα όλων αυτών. Με αποτέλεσμα, για τη δική μου γνώμη, να χάνεται ο στόχος. Που ποιος πρέπει να ήταν κατ' εσέ? Η αποκριστάλλωση των πραγμάτων. Αυτή την εντύπωση είχα. Ναι. Και μάλιστα το είχα πει πριν τις εκλογές του Μπάμπη, ότι προσδιορίσε επακριβώς τις θέσεις σου για κάθε θέμα και είναι δικές σου εκλογές. Δεν έγινε. Μάλιστα. Νιώθεις δικαιωμένος ύστερα από την πορεία της κίνησης και όπως ήρθαν τα πράγματα αυτά? Αν το κινητό είναι κλείστο, άμα θέλεις, άμα χτυπάει αυτό, γιατί θα κάνει θόρυβο εκεί. Συγγνώμη, τι να προλάβεις και τι να πούμε. Νιώθεις ότι δικαιώθηκες με το πέρασμα των χρόνων, ή μήπως δικαίωσε η πορεία εκείνος? Γιατί είναι και εύκολο πράγμα και να ξέρεις ότι και έξω από το χορό πολλά τραγούδια λέμε. Ναι, σύμφωνα. Πας περιπτώσει. Και ήταν λόγος αυτός να σε κάνει να φύγεις από την κίνηση? Δεν έπρεπε να μείνεις μέσα και να πολεμήσεις τις ιδέες σου, να τις παλέψεις εσύ? Ένας θα γίνουν 2-3 έτσι. Γιατί? Δεν είναι λίγο εγωιστικό αυτό που έκανες? Διότι, όχι, δεν υπάρχει θέμα τέτοιο. Διότι ήταν πλέον η κίνηση σε δρόμο τον οποίο εγώ δεν μπορούσα να ακολουθήσω. Ναι, γιατί δεν μπορούσες, εγώ δεν κατάλαβα. Διότι έχουν κάποιες απόψεις, είναι δικαίωμα. Ξέρω δημοκρατικά σημαίνει πως ό,τι λένε οι 100 θα ακούσουν οι 50. Δεν είναι ότι είχα συγκεκριμένα ανατρεπτικά πράγματα. Δεν ήθελα αυτό το μοτίβο του λίγο αριστερού, λίγο οικολογικού, λίγο απ' όλα. Μήπως ήθελες και λίγο δεξιού? Όχι, δεν υπάρχει θέμα. Πειρακτικά λίγο αυτό. Όχι, τι δεξιού. Καταρχήν η δεξιά που πρόκειψε στη συνέχεια δεν είναι δεξιά να χαίρεται κανένας, αφήνοντας τον ένα και τον άλλο να κάνει οτιδήποτε στον κρατικό μηχανισμό. Από τον Καραμανλή είχαμε ζητήσει να κάνει του κράτους. Επανίδρυση του κράτους. Αυτή ήταν η λέξη. Με εντιμότητα, με διαφάνεια. Τελικά την επανίδρυση την κάνει ο Γιώργος Παπανδρέου τελικά. Με ό,τι κακό μπορεί να έχει εντωμεταξύ συντελεστεί. Για τους πολλούς μην νομίζετε, και ούτε ένα καλό δεν έχει τώρα. Αν είναι πράγματα αυτό, το μεσοπρόθεσμο είναι η καταστροφή της χώρας. Όσοι δεν το έχουν δει. Άμα παρακολουθήσεις. Η καταστροφή, η καταστροφή της χώρας είναι το να βγαίνεις και να λες για τιτανικούς, ενώ πρόκειται σε ένα μήνα να βγεις και να ζητήσεις λεφτά. Ναι, αυτό ήταν απαράδεκτο. Που σημαίνει πως αν εξυπηρετήσει συγκεκριμένους. Εγώ δεν το θεωρώ απαράδεκτο. Αυτό το θεωρώ σχέδιο. Σχέδιο, ναι. Για μας είναι απαράδεκτο. Όταν θέλουμε έναν άνθρωπο να τον καταστρέψουμε και να του πάρουμε την περιουσία, καταρχήν κοιτάμε να το γράψουμε στην υπηρεσία. Και συνέχεια τον πλακώνουμε στις διαταγές πληρωμής. Μάλιστα. Αν υπογράψει και χαρτί ότι δεν θα πάρει από πουθενά άλλο δάνειο, παρά μόνο από εμάς που του έχουμε δανείσει μέχρι τώρα, έχει υπογράψει το τέλος του. Βέβαια. Ό,τι έγινε τώρα. Γιατί... Το οποίο σε σύμβαση δεν νομίζω να είναι νόμιμη. Στην ελεύθερη οικονομία δεν μπορεί να πεις ότι δεν θα πάρω από κανένα δάνειο παρά μόνο από σένα αφεντικό. Δεν γίνεται. Οι Κινέζοι και άλλοι να δώσουν χρήματα και δεν τους επιτρέπουν οι ταξιτές, δεν μας επιτρέπουν. Και οι Ρώσοι. Ναι, ναι, και οι Ρώσοι είναι εκεί. Στην ελεύθερη οικονομία δεν υπάρχει, δεν επιτρέπεται αυτό το πράγμα. Νομίζω. Δεν είναι ελεύθερη οικονομία αυτό το πράγμα. Το απαγορεύεται να δανειστείς απ' αλλού. Εν πάση περιπτώσει. Είναι στη σύμβαση όμως. Πολλά χρόνια είναι το θέμα των δανείων. Δεν είναι τωρινό. Πολλά χρόνια δανείζονται οι κυβερνήσεις. Κάθε αρχή του χρόνου παίρνουν και ο Σιμίτης και παλιότερα ο Ανδρέας Παπανδρέου, έτσι και ο Καραμανλής όλα τα χρόνια, παίρνανε τις δανειακές ανάγκες της χώρας, το λέγανε. Να πάρουμε τις δανειακές ανάγκες της χώρας. Όταν όμως θέλεις να κάνεις παιχνίδι με τις δανειακές ανάγκες της χώρας, δεν τα παίρνεις τα λεφτά που σου προσφέρουν, παίρνεις εκείνα που θέλεις εκείνη τη στιγμή και ενώ πρόκειται σε 1-2 μήνες να ξαναβγείς να πάρεις λεφτά, αρχίζεις τους τιτανικούς. Μάλιστα. Διαλυμένο κράτος, διεφθαρμένο κράτος. Και ο τηρεσίας ο παγκόσμιος είναι τα spread. Δεν υπάρχει τηρεσίας διεθνής για τις χώρες, είναι τα spread. Είναι η αξιολόγηση δηλαδή που κάνουν διάφοροι οικονομικοί οίκοι, της Αμερικής βασικά, έτσι. Οι οποίοι λένε ότι αυτός είναι αξιόπιστος και άλλος δεν είναι. Αυτός είναι ο τηρεσίας ο παγκόσμιος. Μάλιστα. Άμα σε γράψω στον τηρεσία τον παγκόσμιο και έχεις 1000 spread, ότι δηλαδή μην του δανείζεται αυτόν παρά μόνο με 13% και άνω, έχεις τελειώσει. Ξέρεις το μεσοπρόθεσμο, δεν ξέρω αν πρέπει να το διαβάσεις, στη σελίδα τώρα
10, 11 ή 12, μάλλον 10, λέει μέσα ότι το χρέος μας αυτή τη στιγμή 350 δισεκατομμύρια. Εάν πουληθεί η Πατρίς, θα μείνουν μέχρι το 2015 351 δις, δηλαδή παραμένει το ίδιο. Εάν δεν πουληθούν όλα τα κρατικά οικήματα, περιουσίες κτλ., θα φτάσουν 401 δις πάλι. Δηλαδή, αυτό το μεσοπρόθεσμο είναι κάτι καταστροφικό. Όπως θα βλέπω, και δεν μας έρχεται και τίποτα. Δεν κατάλαβα δηλαδή τι γίνεται. Κατάλαβες, Κώστα, εσύ? Εγώ θυμάμαι ότι είχε πει σε μια ερώτηση ο Αλμούνια, αυτός ο πρώην... Ο περιβόητος, ναι. Του είχαν ρωτήσει για ποιο λόγο αυτά τα στατιστικά στοιχεία που έδινε η Ελλάδα δεν ήσουν αληθή. Δεν κάνατε αυτά τα οποία λέτε τώρα και τότε. Και απάντησε ότι θέλαμε να ενοχλήσουμε τον κύριο Καραμαλή. Θυμάμαι αυτή την απάντηση, μου είχε μεγάλη εντύπωση. Δεν θέλαμε να ενοχλήσουμε τον κύριο Καραμαλή. Δηλαδή, τι γίνεται εδώ πέρα στην Ευρώπη τώρα? Άμα σε λένε ντεγκόλ, ας πούμε, όλες τις τράπεζες είναι ανοιχτές και δεν υπάρχει θέμα, και άμα δεν σε λένε, υπάρχει. Δηλαδή, προκειμένου να ορίσουν πολιτικά τους τόπους, τις χώρες, πιέζουν τις κυβερνήσεις στην κατεύθυνση που θέλουν, όπως βγήκανε προχτές και λέγανε για το Σαμαρά. Τι γίνεται εδώ πέρα? Ναι, είναι... Δηλαδή πιέζουν οι Ευρωπαίοι ένα πολιτικό κόμμα να συνενέσει και έχουν πει παλιότερα ότι δεν θέτανε θέμα για να μην πειράξουν το κόμμα αυτό με την προηγούμενη εξουσία του. Αστεία πράγματα το λιγότερο, Είναι τοκογλυφική ηθική. Βέβαια, ναι, ωραίας χαρακτήρας τοκογλυφική ηθική. Το βασικό είναι ότι κάποια στιγμή πρέπει να λογοδοτήσει ο Πρωθυπουργός. Είπε, χρήματα υπάρχουν. Το είπε. Να μας εξηγήσει λοιπόν γιατί το είπε αυτό, πού υπάρχουν χρήματα, αν όντως υπάρχουν, για ποιους υπάρχουν και το τι γίνεται. Και μετά, αφού χρήματα υπάρχουν που δεν υπάρχουν, δεν υπήρξαν τουλάχιστον στο μέλλον, καλεί τους άλλους σε συνένεση, όλα αυτά που γίνουν αυτά τα μοιραστούν. Τώρα αυτά τα πράγματα είναι... Ο Πρωθυπουργός θυμάμαι είχε πει και μάλιστα το έλεγε και η Λούκα Κατσέλη, νομίζω, η πρώην Υπουργός Εργασίας, ότι με 12 δις μόνο μπορούσαν να κινήσουν την οικονομία και να την γυρίσουν σε αναπτυξιακό μοτίβο, σε αναπτυξιακή ρότα. Αυτό δεν έγινε. Διότι τρέχοντας πίσω από τα δάνεια, φτάσανε σήμερα να κάνουν μεσοπρόθεσμο και έπεται το μακροπρόθεσμο και Θεός βοηθός από εδώ και πέρα. Διότι αν αυτά γίνονται στην 5η δόση, διανοηθείτε τι θα γίνεται στη 15η δόση. Μάλιστα. Αν αυτά γίνονται στην 5η δόση, φανταστείτε τι θα γίνεται στην 8η, στη 10η, στη 15η, στην 25η. Αν υπάρχουμε σαν κράτος. Ακριβώς. Θα έχουν ξεπουληθεί όλα, γίνεται χαλασμός. Η γνώμη μου είναι ότι οι Ευρωπαίοι, επειδή οι έρευνες έχουν δείξει πάρα πολλά πετρέλαια, υπάρχει ένας χάρτης της NASA, μάλιστα τον έχω βάλει online, στο neacorinthos.com που έχω την εφημερίδα. Ναι. Ένας χάρτης της NASA της εποχής του δεκαετίας του 70 που είχαν τους πρώτους δορυφόρους Πού τον βρήκες? γύρω από τη γη, μέσα από την NASA. Μάλιστα, αν μου βάλεις το ποντίκι πάνω στο χάρτη αυτό, ναι. Έχει και τη διεύθυνση από κάτω. Είναι από το Jet Propulsion Laboratory της NASA. Ο χάρτης αυτός. Δηλαδή τον παίρνει κάποιος από εκεί κατευθείαν και τον έχω κολλήσει εγώ και στο site. Ο οποίος δείχνει ότι καταρχήν είναι χάρτης βαρυτικού πεδίου. Τα πετρέλαια ανιχνεύονται, οι μεγάλες λεκάνες, με την πτώση του βαρυτικού πεδίου, με τη μείωση του βαρυτικού πεδίου από πάνω τους, διότι έχουν μικρότερη μάζα τα πετρέλαια. Ενώ η ξηρά έχει μια πυκνότητα 2,5 ας πούμε, στα πετρέλαια η πυκνότητα είναι 0,8 και αυτή η διαφορά της μάζας σε τεράστιες τώρα ποσότητες δημιουργεί μικρότερο βαρυτικό πεδίο. Και ανιχνεύουν τη μεταβολή του βαρυτικού πεδίου με τα αεροπλάνα και με δορυφόρους. Λοιπόν, και έχουν για όλη τη γη χαρτογραφήσει στο βαρυτικό πεδίο το κομμάτι που είναι αρχίζει από την περιοχή του Ιωνίου. Αυτό είναι σαν φουσκάλα ένα πράγμα, σαν σταγόνα. Ναι. Το οποίο πηγαίνει από το Τσιρίγο, κατεβαίνει κάτω από την Κρήτη, προχωράει προς την Κύπρο, περιλαμβάνει όλη την Κύπρο και επεκτείνεται μάλλον προς το Ισραήλ, την Αίγυπτο, έτσι, και κλείνει πάλι αυτό το πράγμα στο Λιβικό πέλαγος. Σαν σταγόνα, μια τεράστια σταγόνα, ας πούμε. Οι ποσότητες πετρελαίων που υπάρχουν εκεί πέρα μέσα, εάν δούμε τη Σαουδική Αραβία που είναι ακριβώς δίπλα, είναι οι ίδιες με τη Σαουδική Αραβία. Το 70, τότε δηλαδή που τραβήχτηκε αυτή η μέτρηση. Μάλιστα. Και υπάρχουν άρθρα τα οποία τα έχω βάλει και αυτά online στην εφημερίδα των Αμερικανών, που λένε ότι τα πετρέλαια σε αυτή την περιοχή, το Λεβιάθαν, το Εβραϊκό και όλα αυτά, και τα ελληνικά, είναι το 75% των αποθεμάτων της Σαουδικής Αραβίας. Το λένε οι ίδιοι Αμερικανοί. Μάλιστα. Στη συνέχεια, οι Ισραηλοί κάνουν αναγνώριση της δικής μας ζώνης,
της ΑΟΖ. Ναι. Αυτόνομη οικονομική ζώνη. Αποκλειστική οικονομική ζώνη, πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Και πιέζουν να γίνει αυτό το πράγμα νόμος του κράτους, του δικού μας. Προκειμένου να γίνει συνεκμετάλλευση, αναγνώρισαν την ΑΟΣ του Καστελόριζου, και αυτά τα έχω βάλει online, με τους χάρτες όλα αυτά εκεί πέρα. Αλλά εμείς είμαστε δεμένοι. Η δική μας πολιτική είναι δεμένη. Διότι και χρωστάμε και εξαρτώμεθα. Μάλιστα. Ναι, ήρθαν εδώ βαλμένοι, ως φαίνεται, με σχέδιο μακροπρόθεσμο και το υπηρετούν πιστά. Ό,τι δείχνει πράξη, εντάξει δεν είναι, αλλά η πράξη τι δείχνει. Τρέχουν πίσω από τα γεγονότα. Διότι όταν δεν έχεις να πληρώσεις μισθούς και συντάξεις, δεν υπάρχει ναι μεν αλλά, τελειώνουν όλα εκεί. Όταν αύριο δεν έχεις να πληρώσεις μισθό και σύνταξη, τελειώνουν όλα εκεί. Βέβαια, θα έπρεπε να αρχίσει να γίνεται μια διαπραγμάτευση του χρέους. Με ποιο σκοπό? Από τα 360 δις που είπες προηγουμένως, τα 210 είναι 211 ή 13, κάτι τέτοιο, 200 τόσα, είναι τόκοι. Βέβαια. Σε όλες τις χώρες που έχει περάσει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, οι τόκοι έχουν κουσουρευτεί. Δηλαδή πληρώνουν τους μισούς και τους άλλους μισούς κόβουν. Αυτό πρέπει να γίνει και εδώ πέρα. Στην Αργεντινή ξέρεις τι έγινε με την κυβέρνηση. Τους απαγορεύσανε, δεν αναγνώρισαν το χρέος, λέει τέλος, και πήγαν να κατέβουν από το αεροπλάνο οι ελεγκτές της Τρόικας και τους είπανε συγχωρέστε μάγκες σπίτι. Ούτε τους αφήσαν ούτε στον Buenos Aires να πάνε, να ξέρεις. Ναι, και εδώ δεν ξέρω. Και στο Μεσημερινό έγιναν και στην Αργεντινή και στην Ουγγαρία και στην Τουρκία. Παντού έχουν παιχτεί διάφορα. Και στη Ρουμανία τώρα. Λοιπόν, εδώ πέρα το θέμα είναι ότι έχουμε πάρα πολύ ορυκτό πλούτο. Απίστευτα μεγάλη ποσότητα αερίου και πετρελαίου. Τόση, άκουγα προημερών που μια εκπομπή που είχε να πούμε, ο Γουανφάος, που μιλάει για αυτά, ο οποίος είναι πρωτοπόρος τώρα σε αυτά τα θέματα. Επάνω στις εξέδρες που έχουν στήσει οι Ισραηλινοί και κάνουν άντληση του πετρελαίου, γεωτριγιώτες κάνουν τους πετρελαίου, αλλά έχουν κάνει πάρα πολλές έρευνες. Και πρόκειται να αρχίσουν πολύ σύντομα την άντληση αερίου και πετρελαίου. Έχουν βάλει 4 σημαίες σε κάθε εξέδρα. Ναι. Την ελληνική, την κυπριακή, του Ισραήλ και των Ηνωμένων Πολιτειών. Ναι. Και έλεγε πολύ απλά, και το λένε και αυτοί, σε κάθε έναν που αμφισβητεί την ΑΟΣ του Καστελόριζου και της Ελλάδας, μόνο δηλαδή, έλα από εδώ και ό,τι νομίζεις έλα. Τούρκια και οτιδήποτε. Γιατί αυτό είναι έδαφος πλέον αμερικανικό, είναι αμερικάνικη εταιρεία Noble Energy, των αμερικανικών συμφερόντων, Ισραηλινό, είναι Ισραηλινά συμφέροντα μέσα, ελληνική και κυπριακή. Έλα, Τουρκία. Αυτό πρέπει να γίνει και στα δάνεια. Από τη στιγμή που έχουν δώσει οι ευρωπαϊκές τράπεζες 2-3 εκατομμύρια ευρώ εγγυήσεις σε ομόλογα χωρών, μία στάση πληρωμών στην Ελλάδα τους τεινάζει στον αέρα. Ο τοκογλύφος παρακαλάει να ζει ο δανεισμένος για να μπορεί να τον πληρώνει. Άμα σταματήσει ο δανεισμένος να ζει ή οικονομικά ή φυσικά, ο τοκογλύφος τα χαστελεύει. Όλα τα λένε τσαμπουκάδες. Μπορεί να είναι ευγενής άνθρωπος ο Γιώργος Παπανδρέου και είναι ευγενής άνθρωπος. Αλλά αυτά θέλουν μια κουβέντα ξεκάθαρη. Δεν έχουμε, άντε γεια. Ό,τι κάνανε στην Ουγγαρία. Δεν μπορούν να κάνουν διαφορετικά. Δεν ξέρω πώς θα Πρέπει να μειώσουν τους τόκους για να γίνει βιώσιμο το χρέος. Και να προωθήσουν την ανάπτυξη στην Ελλάδα, διότι ο Έλληνας θα βρει αμέσως και τη γη, όπως έχουν πέσει τώρα όλοι και καλλιεργούν τη γη, και εγώ μεταξύ των άλλων, και βιοτεχνίες θα στήσουν αμέσως. Τα κτίρια υπάρχουν και περιμένουν να γίνουν εργοστάσια πάλι, και κόσμος υπάρχει, μυαλό άπειρο. Ωραίες κουβέντες λες. Μα έτσι, αυτή είναι η Ελλάδα. Ναυτιλία πρώτη του κόσμου, καταθέσει στην Ελβετία πρώτη στη γη. Δεν προειδευόμαστε τώρα. 600 δις πόσα είναι. Τρελά πράγματα. Ναι. Πετρέλαια άπειρα, know-how. Όλοι αυτοί οι οποίοι κάνουν τα μεγάλα έργα γεωτρήσεων στη Βραζιλία, είναι αντίστοιχα πράγματα. Στο Σουρινάμ, ξέρω και τέτοια πράγματα, Έλληνες είναι. Έλληνες είναι. Πίσω από αυτούς. Πολλοί από αυτούς είναι Έλληνες. Φαίνεται λοιπόν πως εδώ στοχεύουν τα πετρέλαια ή οτιδήποτε άλλο. Έχουν στόχους, μας κρατάνε έτσι και μόλις λύσουν το πρόβλημά τους, τότε μπορεί να μας βοηθήσουν λίγο περισσότερο. Μια ομάδα, η κάστα δηλαδή. Το μη παρέκει. Ναι, και το μη ασφαλώς το μη παρέκει, αλλά και να λύσει και τα προβλήματά τους. Αυτοί να πούνε Έλληνες και Τούρκοι, για παράδειγμα, αδερφωθείτε και τελειώστε τα ζητήματα αυτά. Τα πετρέλαια, μισά-μισά, με πρώτους Αμερικανούς βέβαια. Αυτό που λένε οι Ισραηλινοί τώρα,
επεκτείνετε την ΑΟΣ, νομοθετήσετε την ΑΟΣ τη δικιά σας, του Κασελόριζου, όπως είναι τα πράγματα με το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας. 87% του Αιγαίου είναι ελληνικό και 13% είναι τουρκικό. Και από κάτω είναι Μεσόγειος και είναι η ΑΟΣ του Κασελόριζου, της Ρο και της Μεγίστης, οι οποίες δημιουργούν το δικαίωμα. Λοιπόν, νομοθετήστε τα αυτά και συμπράξτε μαζί μας ή, εν πάση περιπτώσει, αρχίστε έρευνες εσείς με Φιλανδούς, με οτιδήποτε. Προκειμένου να αρχίσετε να εκμεταλλεύεστε τις κοίτες μας. Όταν το λέει αυτό ο Ισραηλινός, ο οποίος δεν είναι και από τους καλύτερους φίλους του ελληνισμού, έτσι. Είναι ο Αμερικάνος από πίσω, είναι ο Ομπάμα αυτή τη στιγμή στην Αμερική. Η μεγάλη περίπτωση. Πολύ καλή περίπτωση για την Ελλάδα η ύπαρξη του Ομπάμα. Και το έχει αποδείξει ήδη. Την Τουρκία προσέχουν περισσότερα από εμάς πάντως. Πιο καλά στην πράξη. Λιγότερο από ό,τι παλιότερα. Λιγότερα, πολύ περισσότερα από εμάς. Είναι ο Ρώσος, ο οποίος επίσης ενδιαφέρεται για τα στενά και για τα πετρέλαιά του. Βέβαια, δεν θυμάσαι με τον Καραμαλή τα ενεργειακά που ήθελε και όλα αυτά τα πράγματα. Το TGI, το South Stream, πώς θα λέει εκεί πέρα. Ναι, είναι σημαντικά πράγματα. Κώστα, κρίμα που δεν έχουμε περισσότερο. Απλώς θα παραβούμε έτσι λίγα λεπτά την ώρα γιατί καθυστέρησε, αλλά θα σε καλέσω πολύ σύντομα και επόμενη φορά. Ήθελα όμως να σου πει δύο κουβεντούλες γιατί είσαι και συγγραφέας 2 βιβλίων. Ναι. Και στην κουβέντα που κάναμε για την πρόσκληση εντυπωσιάστηκα. Θες να σου πεις έτσι για τις συγγραφικές δραστηριότητες? Ναι. Παρατήρησα πριν από μερικά χρόνια, πρόσφατα δηλαδή, ότι ένας λόφος επάνω στην Πάρνηθα ήταν τεχνητός. Τεχνητός ήταν για μένα διότι έχει σχηματισμό ανάντι, δηλαδή ενώ εκεί πέρα υπάρχει χήμαρος και όλα τα εδάφη κατακτείνουν προς το χήμαρο, εκεί πέρα δημιουργήθηκε ένας λόφος. Δεν είχε ορογένεση, δεν είχε δυνάμεις ορογένεσης. Τεχνητός. Απάνω εκεί πέρα υπήρχε ένα πλατό τεράστιο, 100 μέτρα, 10 στρέμματα δηλαδή, γεμάτο από πέτρες, οι οποίες δημιουργούσαν μάντρες που δεν κλείνανε. Το είδα αυτό, λέω, τι γίνεται εδώ πέρα. Καταφανώς στα πλαϊνά του λόφου αυτού είναι επιχωματώσεις, οι οποίες έχουν κάνει και πτυχώσεις, ας πούμε, και για η πτύχωση πρέπει να υπάρχει από κάτω μια κατασκευή, η οποία εμποδίζει και το σημείο και όλο το υπόλοιπο κάνει μια κοιλιά και δημιουργείται η πτύχωση. Το 100% αυτό που λέμε πάνω τα 10 στρέμματα είναι εντελώς επίπεδο, που σημαίνει ότι υπάρχει υποκείμενη κατασκευή από κάτω. Το άφησα το θέμα και κάποια στιγμή το κοιτάω από το δορυφόρο, από το Google Earth, και βλέπω κατάπληκτος ότι αυτές οι λιθιές όλες, οι οποίες είναι ανοιχτές, δεν κλείνουν να πεις ότι είναι, ας πούμε, μαντριά, κάνει μια λιθιά ανοιχτή. Είναι όλες αμβλιγόνιες λιθιές, να μην γκρεμίζουν, να μην χαλάνε, φαρδιές έτσι, και περίπου 80 πόντους ύψος. 80, 70, με πέτρες οι οποίες είναι χιλιάδες χρόνια εκεί πέρα, γιατί έχουν μαυρίσει από τον ήλιο, δηλαδή έχουν χαρακτηριστική. Συγγνώμη, αυτή η πρώτη ανακάλυψη δικιά σου είναι? Δικό μου, είναι δικό μου. Ναι. Το κοιτάω το Google Earth και βλέπω ότι αυτό το πράγμα εκεί πέρα, οι πέτρες, δημιουργούν ένα σχέδιο, τρισδιάστατο κιόλας. Δείχνουν μία γκαμίλα πάνω στην οποία υπάρχει το πρόσωπο ενός νεκρού, μέσα σε νάρθηκα ο νεκρός. Η γκαμίλα στο πίσω μέρος τελειώνει σαν ουρά φιδιού, δηλαδή θα μπορούσαμε να πιάσουμε από πίσω και την κάμερα μπρος, θα πούμε ότι είναι φίδι με σηκωμένο κεφάλι. Εντάξει. Είναι ταυτόχρονα και γκαμίλα και φίδι με σηκωμένο κεφάλι. Ο νεκρός επάνω. Και τρισδιάστατα πάνω σε αυτό τον νεκρό, σε τρίτη, δηλαδή σε προοπτική τρίτη θέση, τρίτη διάσταση, κάθεται ένα πράγμα σαν κουκουβάγια, με τις πέτρες όλα αυτά, τεράστια όλα αυτά. Η κνήμη της κουκουβάγιας είναι 20 μέτρα, γιατί έχει πόδια και χέρια. Η πατούσα της κουκουβάγιας, δεν έχει πόδι, είναι ένα βουνό 10 μέτρα πέτρες, να πούμε, 10 επί 3 λόφος με πέτρες, είναι η πατούσα. Τι λες. Και δημιουργεί λοιπόν αυτό το σχέδιο του νεκρού, με αυτή την κουκουβάγια, η οποία κοιτάει λοξά προς το δορυφόρο, έτσι, προς 45 μοίρες, και την καμήλα. Ανάμεσα στα πόδια της κουκουβάγιας, δηλαδή πάνω έχει και πόδια, είναι ανθρωπόμορφη αυτή η κουκουβάγια. Υπάρχει μια στίβα από χαρτιά, δηλαδή στρώσεις χαρτιών και πάνω ένα πράγμα βαρύτερο. Λέω, τι γίνεται εδώ πέρα, δεν μπορούσα να καταλάβω τι πράγμα είναι αυτό. Όλο αυτό τώρα, μαζί με την ουρά του φιδιού και το λαιμό της γκαμίλας, έχει μέγεθος 100 στρέμματα. Τι λες. Από τη μύτη, δηλαδή που τελειώνει η ουρά της γκαμίλας, που είναι ο δρόμος, ο αγροτικός, μέχρι εκεί πέρα που είναι τα γκέμια της, γιατί έχει και γκέμια η γκαμίλα. Έχει μάτι, τσουλούφι, γκέμια, τα πάντα. Είναι 300 μέτρα η απόσταση. Ο λόφος είναι αυλιγόνιος. Άρχισα λοιπόν τις μελέτες εκεί πέρα στην περιοχή, όποτε είχα ευκαιρία να πούμε, και παρατήρησα ότι η κοιλάδα μέσα στην οποία είναι αυτό το πράγμα έχει σχήμα ψαριού, ένα ψάρι πλαγιασμένο. Και στη θέση του ματιού του ψαριού είναι ο λόφος. Στη συνέχεια παρατήρησα ότι αυτό το μέρος είναι βατό
σήμερα μεν από 3-4 σημεία από δρόμους που έχουν γίνει σε απόκρημνα βουνά, στην αρχαιότητα όμως από ένα μόνο σημείο, που το χωριό αυτό που μπαίνεις εκεί πέρα για να πας σε αυτό το οροπέδιο λέγεται Πάνακτο. Το Πάνακτο προέρχεται από το Πάναξ του Πάνακτος. Πάναξ είναι ο πάντων Άναξ, ο βασιλεύς των βασιλέων. Και αυτό το χωριό λέγεται το Πάνακτο σήμερα. Ο Δήμος, στον οποίο υπάγονται όλα αυτά, λέγεται Δήμος Πύλης. Δήμος Πύλης. Η Κοιλάδα, είπαμε, έχει σχήμα ψαριού. Η Γκαμίλα. Ο νεκρός με τα τετράγωνα μάτια, γιατί είναι η μάσκα που φοράει, ας πούμε, και είναι τετράγωνα.